Ένας βουλωμένος νεροχύτης κουζίνας είναι σκέτος εφιάλτης και το να καταφεύγουμε κάθε φορά σε χημικά καθαριστικά δεν είναι ούτε φθηνό ούτε οικολογικό. Στο κανάλι μας έχουμε δείξει αρκετά κόλπα και σε αυτό το βίντεο θα μάθετε ένα ακόμα δοκιμασμένο και αποτελεσματικό. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Ρίξτε ένα φακελάκι baking powder στο νεροχύτη. Προσθέστε ένα ποτήρι λευκό ξύδι. Περιμένετε 5 λεπτά για να δράσει το μείγμα. Ξεπλύνετε καλά με ζεστό νερό. Εναλλακτικά, αν το βούλωμα είναι έντονο, χρησιμοποιήστε 2 φακελάκια baking powder των 20 γραμμαρίων το καθένα. Το ξύδι με την οξύτητά του διαλύει τα λίπη και σε συνδυασμό με το baking powder δημιουργεί αφρισμό που ξεκολλάει τη βρωμιά. Το ζεστό νερό απομακρύνει ό,τι απέμεινε και ο νεροχύτης λειτουργεί πάλι σαν καινούριος. Χωρίς μυρωδιές, χωρίς χημικά, χωρίς κόπο. Κάντε αυτό το κόλπο προληπτικά όταν ο νεροχύτης ή ο νηπτήρας αρχίζει να φράζει. Θα σας γλιτώσει από πολλές ταλαιπωρίες. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν κι άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.